Λοιπόν, γεια σας παιδιά, πρώτο βίντεο σήμερα. Δεν κάναμε ένα βίντεο εισαγωγής, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, μας είπαν κάποιοι πως τώρα τελευταία του σχολάει το Chrome και θα δείξουμε έναν τρόπο για να το κάνουμε πιο γρήγορα. Για παράδειγμα, μπαίνουμε στο Chrome, πατάμε settings ή ρυθμίσεις που έχει. Λοιπόν, πατάμε εδώ που λέει extension και καλό θα ήταν να απενεργοποιήσουμε τα πιο πολλά, εντάξει δεν είναι και υποχρεωτικό, και να βάλουμε δύο προγραμματάκια, το Add Block Plus και το Lazarus from Recovery. Πατάμε εδώ που λέει Get More Extensions. Και θα αναζητήσουμε το Add Block Plus. Λοιπόν, θα είναι στα Extensions, Add Block Plus, το πρώτο. Θα πατήσετε εδώ πέρα και θα το προσθέσετε στο Chrome. Μετά θα γράψετε άλλο ένα προγραμματάκι που λέγεται Lazarus from Recovery, που θα βοηθήσει και αυτό επίσης. Θα πατήσετε Alt Chrome σε ένα μπλε πλαίσιο και θα σας κατεβεί. Και για παράδειγμα αυτά τα προγραμματάκια θα βοηθήσουν. Δεν θα έχουν πολλές διαφημίσεις για ιούς. Ναι, και θα σερφάρετε για παράδειγμα πιο γρήγορα και άλλα πολλά. Εγώ το χρησιμοποιώ, κάνουν αρκετά καλή δουλειά. Αυτό ήθελα να πω για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, share, κοινοποίηση, να μας γράψετε συμβουλές. Για παράδειγμα, τι θα θέλατε να κάνουμε επόμενο βίντεο, τι βίντεο, με τη σχέση. Αυτά, γεια σας.